Καλώ στο βήμα τον υποψήφιο βουλευτή κύριο Βασίλη Γιώγιακα. Θεσπρωτές και θεσπρωτοί, συμπατριώτες μου, φίλες και φίλοι, είμαι συγκινημένος που είμαι δίπλα σας σε αυτή τη συγκέντρωση. Σας ευχαριστώ για αυτή την αγάπη. Σας ευχαριστώ από την καρδιά μου για αυτή την υποδοχή. Την Κυριακή θα κερδίσουμε. Σας ευχαριστούμε για όλα. Από την εποχή ακόμα που ήμουν ομάρχης, σταθήκατε δίπλα μου. Σας ζήτησα τη δύναμή σας και μου τη δώσατε. Σας ζήτησα τον αγώνα σας και μου τον δώσατε. Και μου δώσατε το πιο σημαντικό, την αγάπη σας. Μαζί με την αγάπη για τη Θεσπρωτεία μας, την αγάπη για την Ελλάδα, την αγάπη για όλους μας. Σήμερα, πάλι από εδώ, ζητάω από εσάς έναν αγώνα γεμάτο δύναμη και προσπάθεια. Εσείς με ξέρετε. Όλη η Γουμενίτσα με ξέρει. Ολόκληρη η Θεσπρωτεία με γνωρίζει. Για το αύριο των παιδιών μας. Στεκόμαστε όρθιοι μαζί σε αυτές τις δύσκολες ώρες. Παίρνουμε κουράγιο από εσάς για νέους αγώνες, μεγαλύτερους, σπουδαιότερους για τη Θεσπρωτεία και για όλους τους Θεσπρωτούς. Και τώρα, από εδώ που βρίσκομαι σήμερα, σας λέω ότι θα κερδίσουμε την πιο κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση της μεταπολιτευτικής περίοδου. Η Κυριακή δεν είναι εκλογές μόνο για την επόμενη τετραετία. Αφορά το μέλλον του τόπου μας. Αφορά τις επόμενες δεκαετίες. Μαζί θα δώσουμε τη μάχη. Μαζί θα την κερδίσουμε. Φίλες και φίλοι, μια ανάσα είμαστε για να διαχειριστούμε μέσα από την κάλπη το μέλλον του τόπου μας. Το μέλλον των παιδιών μας, το δικό μας μέλλον. Μια ανάσα πριν αποφασίσουμε σαν ελεύθερος και δημοκρατικός λαός με την υπευθυνότητα που μας διακρίνει μέσα από αυτές τις δύσκολες στιγμές που ζούμε. Η τύχη αυτής της χώρας θα κρυφτεί στην κάλπη, στην οποία οφείλουμε να οδηγηθούμε με το χέρι στην καρδιά και με το βλέμμα σίγουρα στο μέλλον, με καθαρή άποψη και συνείδηση. Εμείς θα αποφασίσουμε αν θα συνεχίσουμε να βαδίσουμε μπροστά και εμείς θα αποφασίσουμε να οδηγήσουμε την πατρίδα μας 50 χρόνια μπροστά και όχι πίσω. Όπως με βεβαιότητα έχουν αποφασίσει οι εχθροί της χώρας, που καθοδηγούν τους πλέον επικίνδυνους και ανεύθυνους υπηρέτες και θαυμαστές του σύγχρονου λαϊκισμού. Συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, δεν δικαιούται κανένας να πειραματίζεται με τη δική μας χώρα. Δεν δικαιούται κανείς να συνδράμει σε αυτούς που θέλουν την πατρίδα μας εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, έξω από τη μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια, η οποία παρά τη σωρία των λαθών που έχουν γίνει από πολλούς ηγέτες σε αυτές τις δύσκολες συγκυρίες, είναι η μόνη δύναμη δημοκρατίας και ειρήνης που μπορεί να σταθεί απέναντι στις δύσκολες στιγμές. Στο χέρι όλων των Ευρωπαίων είναι να αναγκάσουν αυτούς τους ηγέτες να ταυτιστούν με το γενικό συμφέρον. Αυτές τις μέρες ζούμε μια καταιγίδα υποσχέσεων που δεν την έχει ζήσει ποτέ ο ελληνικός λαός. Υπόσχονται χρήματα που δεν υπάρχουν. Γι' αυτό ακούστε με. Αυτές οι εκλογές είναι εκλογές ανάμεσα σε δύο κόσμους, τελείως διαφορετικούς. Πρέπει ο κόσμος να το καταλάβει. Και έχει σημασία ιδιαίτερα για τα νέα παιδιά. Βάλτε στην άκρη τις πολιτικές σας πεποιθήσεις. Ξεχάστε τι ψηφίζατε χθες. Αυτή η ψήφος θα είναι καθοριστική για τη ζωή μας. Η ψήφος μας θα καθορίσει το μέλλον της χώρας μας. Η μόνη πολιτική δύναμη που θέλει και μπορεί να μας βγάλει οριστικά από το αδιέξοδο είναι η Νέα Δημοκρατία. Είναι η μόνη εγγύηση για την ανάπτυξη, για να κερδίσουμε την κοινωνική δικαιοσύνη, να εξασφαλίσουμε την ασφάλεια. Ας δώσουμε γι' αυτό την Κυριακή τη νίκη στη Νέα Δημοκρατία. Μια νίκη που δεν θα είναι, ούτε θα αφορά μια παράταξη, ένα κόμμα ή κάποιους πολιτικούς, αλλά απλά όλους τους Έλληνες, όλες τις Ελληνίδες και όλα τα Ελληνόπουλα. Αφορά τη συντριπτική πλειοψηφία του ελληνικού λαού.
που θέλει να παραμείνει η χώρα στην Ευρώπη και στην Ευρωζώνη ενάντια στα διάφορα ξένα συμφέροντα. Φίλες και φίλοι, όπως επισήμανα χθες και στους φιλιάτες, σήμερα ο Έλληνας έχει εξασφαλισμένες κάποιες προϋποθέσεις. Προϋποθέσεις που διασφάλισε ο Πρωθυπουργός της χώρας μας, ο Αντώνης Σαμαράς, και ο οποίος δεσμεύεται για τη μείωση του φόρτου των επιχειρήσεων από το 25% στο 15%, τη σταδιακή μείωση του έμφυα, την κατάργηση των τεκμηρίων διαβίωσης, τη μείωση του ανώτερου συντελεστή από το 43% στο 35%, να δώσει τέλος στις αδικίες που επέβαλαν τα μνημόνια, να δώσει τέλος οριστικό στις μειώσεις των συντάξεων, να αποκαταστήσει την ισόβια σύνταξη, να προστατέψει από κάθε διεκδίκηση ή πληστηριασμό την πρώτη κατοικία, να επιβάλλει την ανασυγκρότηση του κοινωνικού κράτους. Φίλες και φίλοι, επιτρέψτε μου για λίγο να αναφερθώ και στα δικά μας προβλήματα, τα τοπικά, οι λύσεις των οποίων θα είναι ο στόχος μου, η μέρημνά μου, το χρέος μου. Ο χρόνος μου επιτρέπει να εκφέρω συνοπτικά κάποια από αυτά. Πρέπει το λιμάνι της Οικουμενίτσας από κέντρο διερχομένων να καταστεί μοχλός ανάπτυξη για τη Θεσπρωτεία. Πρέπει και θα πιέσω προς όλες τις κατευθύνσεις και με όλες μου τις δυνάμεις να ολοκληρωθούν η επόμενη φάση εργασιών του λιμένος Οικουμενίτσας. Επιτέλους, μια μαρίνα να βγει από τα ράφια των ψεύτικων δεσμεύσεων και εξαγγελιών. Δεν είναι δυνατόν στο μεγαλύτερο σε έκταση και κίνηση λιμάνι της χώρας μας να μην υπάρχει μαρίνα. Έχει χαθεί πολύτιμος χρόνος που θα αναπληρωθεί με έργα. Ο τουρισμός είναι ένα απόσπαστο κομμάτι από τη Θεσπρωτεία και η ανάπτυξη βασικός μας στόχος. Ένας στόχος που θα δώσει θέσεις εργασίας, δημιουργία περισσότερων επιχειρήσεων και ζωντάνια στην αγορά μας. Το διαμάντι της Υπήρου ήρθε ο καιρός να λάμψει. Η νεολαία της Θεσπρωτείας θα πρέπει να έχει λόγο. Ένα λόγο να ζει, να εργάζεται, να δημιουργεί, να φτιάχνει οικογένεια και να ονειρεύεται με ασφάλεια και αισιοδοξία. Δεν θα χρειάζεται να ετοιμάζει βαλίτσες για τα μεγάλα αστικά κέντρα ή ακόμα χειρότερα τα καλά μυαλά να πηγαίνουν στο εξωτερικό. Η νεολαία μας είναι το μέλλον μας και είμαστε υποχρεωμένοι να τους δώσουμε το καλύτερο αύριο. Μέσα από σκληρή εργασία θα αναπτύξουμε τις συνθήκες για μια Θεσπρωτεία με τουρισμό, με τουρίστες που θα απολαμβάνουν τη φιλοξενία, τον πολιτισμό και τις φυσικές ομορφιές του τόπου μας. Η λειτουργία της Εγνατίας ήταν μια πρόκληση για τον τόπο μας. Το ίδιο πρέπει να κάνουμε και για το λιμάνι, καθώς επίσης θα πρέπει να εξασφαλίσει ο Δήμος, η Περιφέρεια, πόρους από τον οργανισμό Λιμένος, κάτι που έχει γίνει με δικαστική διαδικασία στο λιμάνι της Πάτρας. Το ίδιο λοιπόν θα πρέπει να γίνει και στο νομό μας. Χρέος μου και χρέος όλων είναι να επιβάλλουμε τις απαραίτητες υποδομές που θα επιτρέπουν πια με ευρωπαϊκές και παγκόσμιες προδιαγραφές την ολοκλήρωση για τη Θεσπρωτεία των συνδυασμένων μεταφορών. Ασφαλώς και η ίδρυση του περίφημου Ινστιτούτου Μεταφορών που για δεκαετίες το συζητούν οι αρμόδιοι του τόπου θα πρέπει άμεσα να γίνει πράξη. Χρόνια τώρα ακούμε για τον ποδηλατικό τουρισμό. Μόνο που την πρόταση του παραλιακού ποδηλατοδρόμου από τη Σαγιάδα μέχρι την Πέτρικα δεν την αγγίξαμε μέχρι σήμερα. Αγαπημένοι μου συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, θέλοντας, τελειώνοντας από το βήμα, να σας καταστήσω αρρωγούς της μεγάλης μου αυτής προσπάθειας για ένα καλύτερο θεσπρωτικό αύριο. Θέλω να σας ευχαριστήσω από καρδιάς για τη σημερινή σας παρουσία εδώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω τον καθένα και την καθεμιά και εκείνους που αγωνίζονται μαζί μου όλα αυτά τα χρόνια. Τους παλιούς, τους πιο νέους, αυτούς που στάθηκαν δίπλα μου για πρώτη φορά. Να είστε όλοι καλά και σας καλούμε την Κυριακή όλους μαζί να δώσουμε τη μεγάλη νίκη, τη μεγάλη παράταξή μας. Να είστε καλά.